Βρισκόμαστε στα 1000 μέτρα περίπου υψόμετρο, κοντά στη βλάστη της Κοζάνης, και σήμερα θα παρασκευάσουμε το ανθοίαμα Hypericum perforatum, ή όπως είναι γνωστό στη λαϊκή ονομασία, το σπαθόχορτο. Το λουλούδι είναι αυτό εδώ που βλέπετε. Και για να ξεκινήσουμε την όλη διαδικασία θα πούμε ότι το πρώτο πράγμα που χρειαζόμαστε είναι ένα μπολ καθαρό, γυάλινο, στο οποίο έχουμε βάλει νερό πηγής. Το βάζουμε κάπου δίπλα στο φυτό. Χρειαζόμαστε μια λαβίδα ξύλινη σαν αυτή που βλέπετε να κρατάω. Και ο λόγος είναι ότι δεν πρέπει να ακουμπήσουμε το φυτό με τα χέρια μας, αλλά με κάτι μονωμένο και από μια απόσταση σχετικά. Και η διαδικασία είναι να κόψουμε τα άνθη, διαλέγοντας τα άνθη το καλύτερα, τα πιο φρέσκα ας το πούμε, και τα τοποθετούμε στο νερό. Αυτό θα μείνει να ακτινοβοληθεί περίπου 4 ώρες από τον ήλιο, και μετά θα διηθηθεί και θα μπει σε ένα μπουκαλάκι με συντηρητικό μπράντι. Θα δείξουμε όλη τη διαδικασία. Αρχίζω κόβοντας τα λουλούδια και τοποθετώντας τα στο νερό. Το Hypericum είναι αρκετά σκληρό φυτό, δεν κόβονται εύκολα τα άνθη, θέλει λίγη προσπάθεια. Άλλα φυτά βέβαια είναι πολύ πιο... Δεν χρησιμοποιούμε μόνο ένα φυτό, κοιτάζουμε γύρω στην περιοχή να πάρουμε και από άλλα φυτά. Να εδώ μια μεγάλη συστάδα. Πρέπει να γεμίσει όλη η επιφάνεια του νερού. Εδώ τώρα έχουμε αρκετά φυτά, οπότε μπορούμε να βάλουμε αρκετά μεγάλη ποσότητα, αλλά σε περιπτώσεις που θέλουμε να κάνουμε κάποιο γεύμα και δεν βρίσκουμε πολλά, μπορεί και σε αυτή την ποσότητα που βλέπετε τώρα να σταματήσουμε. Ωστόσο είναι καλύτερο να γεμίσει όλη η επιφάνεια και να σπρώξουμε
καλά μέσα στο νερό. Καλό είναι να πάρουμε από τουλάχιστον 5-6 φυτά. Βλέπετε ότι προσπαθώ να μην ακουμπήσω καθόλου και αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό. Γιατί αυτό που θέλουμε από το φυτό είναι την ενέργεια που έχει το άνθος και όχι αυτό καθ' αυτό, τις χημικές του ιδιότητες. Οπότε, επειδή αυτή η ενέργεια είναι ηλεκτρομαγνητικής φύσης, είναι καλό να μην έρθουμε σε επαφή. Αυτή η απόσταση είναι αρκετά καλή, δεν δημιουργεί πρόβλημα δηλαδή. Οπότε μπορούμε άνετα. Τώρα είναι εντάξει. Είναι η ποσότητα ικανή, αλλά χρειαζόμαστε ένα ξυλαράκι. Θα πάρω εδώ από ένα φυτό που βρήκα. Ένα ξυλαράκι. Να σπρώξουμε τα άνθη μέσα. Αυτό τώρα είναι έτοιμο. Τώρα πρέπει να μείνει το μπολ αυτό, πρέπει να μείνει περίπου 4 ώρες σε καλό ήλιο και μετά θα κάνουμε τη διήθηση και θα το δείτε.